See? Sorry. This shows you guys how fortunate you are. You get to be. I know. You get to go on the. Hi. Πώς σε λένε? Αντρέα. Μπράβο ρε Αντρέα. Θα σε δώσω. Παίξε λίγο να σε ακούσω αγόρι μου. Πόσο χρονών είσαι Αντρέα? 6 χρονών και είσαι καλλιτέχνης Μπράβο ρε Αντρέα. Παίξε μας ένα τραγουδάκι. Do you believe this? He's 6. Μ' αρέσει που παίζεις και το γόνατο Αντρέα με τη μουσική. Η αδερφή σου είναι Αντρέα? Ναι. Κάτσε ρε, ο ένας λέει ναι, ο ένας λέει όχι. Έλα, τον έδωσες κάτι? Μπράβο Αντρέα.